Εγώ νομίζω ότι βασικό στοιχείο για μια κοινωνία είναι η δημοκρατία της. Όσο οι ρίζες της δημοκρατίας έχουν εξαπλωθεί, όσο υπάρχουν οι θεσμοί που η δημοκρατία δημιουργεί, τόσο λιγότερο ευάλωτη είναι. Σε μια δημοκρατία είναι πολύ δύσκολο να συμβούν ακραία γεγονότα. Βασικό δε χαρακτηριστικό της κοινωνίας πρέπει να είναι η παιδεία. Ποια πατρίδα δεν έχεις παιδεία, ποια θρησκεία δεν έχεις παιδεία και ποια οικογένεια. Το τρίπτυχο θα πρέπει να αλλάξει και να γίνει παιδεία, παιδεία, παιδεία. Εάν αυτό δεν συμβεί σε ένα ευρύ φάσμα της κοινωνίας, να ξέρετε ότι πάντοτε η κοινωνία είναι ευάλωτη. Να εύχεστε να μην τύχετε ποτέ σε κάποια κοινωνική μερίδα λόγω θρησκείας, χρώματος, σκέψης, πολιτιστικής παράδοσης, να μην βρεθείτε ποτέ σε καμία μειονότητα. Διότι τα πράγματα αγριεύουνε. Εμείς μάθαμε να ζούμε σαν μειονότητες. Εβραίοι της Κέρκυρας. Μια πληθυσμιακή ομάδα που αποτέλεσε σημαντικό κομμάτι του νησιού, διαμόρφωσε την ιστορία του και συνέβαλε στην εξέλιξη του εμπορίου και της οικονομίας. Όμως, τα θλιβερά γεγονότα που συνέβησαν σε βάρος τους προσθέθηκαν στη μαύρη σελίδα της ιστορίας ανθρωπότητας. Ο διάσημος ραββίνος Βενιαμίν Μπεν Γιονά το 12ο αιώνα, κατά την επίσκεψή του στο νησί, αναφέρει τη συνάντησή του με τον Ιωσήφ, τον πρώτο Εβραίο κάτοικο τον οποίο γνωρίζουμε, που στο επάγγελμα ήταν βαφέας. Από το 1267 και έπειτα, ο αριθμός των Εβραίων στην Κέρκυρα αυξήθηκε σημαντικά. Αρχικά ζούσαν στο λόφο του Καμπιέλου, ενώ οι πρώτοι μετανάστες μέσα στο Παλιό Φρούριο και στη συνέχεια, στις αρχές του 15ου αιώνα, ζούσαν στο χώρο του σημερινού Καμπιέλου, που έμεινε γνωστό και ως Οβριοβούνι. Από τις αρχές του 17ου αιώνα, η εβραϊκή συνοικία βρίσκεται στη θέση που και σήμερα είναι γνωστή σαν εβραϊκή. Λέγομαι Ελλήνος Σούσης, είμαι πολιτικός μηχανικός και υπήρξα πρόεδρος της Ισραηλιτικής κοινότητας της Κέρκυρας για 17 χρόνια. Η οικογένειά μου είναι στην Κέρκυρα 350 χρόνια και ίσως και παραπάνω. Είμαστε ένα κομμάτι αυτού του τόπου. Είμαστε 3 αδέλφια, εγώ είμαι ο μεγαλύτερος, εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός, ο μεσαίος είναι οικονομολόγος και ο πιο μικρός είναι γυναικολόγος. Έχω 2 κορίτσια, την Πέρλα και την Ευτυχία. Η Πέρλα είναι μαθηματικός, καθηγήτρια στο Κέμπριτζ. Η άλλη Ευτυχία είναι γιατρός στο Λονδίνο, αναισθησιολόγος. Αυτή είναι η οικογένειά μου. Όπως οι περισσότερες εβραϊκές οικογένειες της Κέρκυρας, έχουν 2 χώρους προέλευσης. Είναι οι Ρωμανιώτες, αυτοί που προέρχονται από τον ελλαδικό κορμό, και οι Δυτικοί, αυτοί που ήρθαν μετά από την εκδίωξη των Εβραίων από τον Φερδινάνδο και την Ισαβέλα από την Ισπανία, πήγαν στην Ιταλία, από τη Βενετία βρέθηκαν στην Απουλία και μετά από πίεση των ενετικών αρχών, ένα μεγάλο μέρος αυτού του πληθυσμού ήρθε στην Κέρκυρα και δημιούργησε μια καινούρια κοινότητα, μια άλλη κοινότητα. Οι γονείς μου μιλούσαν ελληνικά βέβαια. Η μητέρα μου μιλούσε 3-4 γλώσσες, άλλο τόσο και ο πατέρας μου. Ο παππούς μου, που τον έκαψαν οι Γερμανοί το 1944, ήταν μεγαλοεισαγωγέας στην Κέρκυρα. Μιλούσε και αυτός 5-6 γλώσσες, ήταν πολύ μορφωμένο άτομο και τον χρησιμοποιούσαν για να λύσουν μεταξύ τους διαφορές τόσο οι Εβραίοι όσο και οι Χριστιανοί. Η συμβολή των Εβραίων στην εμπορική και οικονομική ανάπτυξη του νησιού υπήρξε σημαντική. Άλλοι δραστηριοποιούνταν στις βιοτεχνίες, ήταν μικροτεχνίτες, υφασματέμποροι και άλλοι επιχειρηματίες και μεγαλοεισαγωγείς.
έκαναν εξαγωγές λαδιού και δημητριακών, αλλά και των περίφημων κύτρων, ένα είδος εσπεριδοειδούς σε όλη την Ευρώπη. Βέβαια, στον τομέα αυτό υπήρξαν και δυσκολίες λόγω αμφισβητήσεων και ανταγωνισμού που οδήγησαν στην παρακμή του εμπορίου. Οι οικονομικά ευπορότεροι ασχολούνταν με την ναυτιλία, συνέβαλαν στη συντήρηση θρησκευτικών και εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με τις ωραίες τους, ενώ κατήχαν και σημαντικές διοικητικές θέσεις στο μηχανισμό της χώρας. Στα μικροεπαγγέλματα περιλαμβάνονταν οι λατονιέριδες, οι ξυλουργοί και οι σιδεράδες. Σημαντική επίσης υπήρξε η παρουσία Εβραίων γιατρών, δικηγόρων και συμβολιογράφων. Η οικογένεια Βιτάλ, οι ρίζες από την οικογένεια του πατέρα μου είναι Εβραίοι από την Απουλία, από την κάτω Ιταλία. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην Κέρκυρα το 1918. Η οικογένειά του ήταν ο παππούς μου, ο Ιωσήφ Βιτάλ, η γιαγιά μου, η Νίνα Βιτάλ, το γένος Βιβάντε, και οι δύο θείες μου, η Ραχίλ Βιτάλ και η Διαμαντίνα ή Τίνα Βιτάλ. Ο παππούς πέθανε πριν τους πάρουν στα στρατόπεδα και ήταν θαμμένος εδώ στο παλιό νεκροταφείο στο λόφο του Αβράμη, και η γιαγιά με τις δύο κόρες και τον πατέρα μου οδηγήθηκαν στο Auschwitz-Birkenau, όπου ο πατέρας μου ήταν τότε 26 ετών και τον έσωσα γιατί εργαζόταν. Η γιαγιά με τα δύο κορίτσια τους πήγαν αμέσως στη διαλογή, θάλαμο αερίων και κρεματόρια. Ο πατέρας μου ήταν ραδιοτεχνίτης, ραδιοηλεκτρολόγος, ραδιοτεχνίτης, αυτοδίδακτος και εξελίχθηκε μετά. Ξεκίνησε να φτιάχνει ραδιόφωνα και αργότερα εξελίχθηκε. Η μητέρα μου, η οποία ήταν χριστιανή και γνώρισε τον πατέρα μου μετά που γύρισε από τα στρατόπεδα, επειδή η γιαγιά μου, η μάνα της μητέρας μου, ήταν καθολική Μαλτέζα και ο παππούς το ίδιο, είχε τελειώσει την Ιταλική σχολή των Καλογραίων και μάλιστα είχε πάρει το πτυχίο της νοσοκόμας, που εργαζόταν χρόνια στο παλιό νοσοκομείο απέναντι από τις φυλακές της Κέρκυρας. Είχαμε μια πολύ δυνατή κοινότητα. Είχαμε επίσης στη δεκαετία του 60 και εβραϊκό σχολείο, δηλαδή το πρωί πηγαίναμε στο σχολείο μας κανονικά. Οι περισσότεροι Εβραίοι, επειδή μέναμε εδώ στην περιοχή της Εβραϊκής, είχαμε την τύχη να φοιτήσουμε στο πρώτο δημοτικό σχολείο, πάνω στο Νέο Φρούριο, ένα ονειρεμένο σχολείο. Και το απόγευμα, κάποιες μέρες της εβδομάδας, είχε έρθει δάσκαλος από το Ισραήλ, θυμάμαι και το όνομά του, ο Ιακώβ Χαράρη, ένας εξαιρετικός δάσκαλος, ο οποίος μας μάθαινε τη γλώσσα, τα ήθη, τα έθιμα, χορούς, τραγούδια, και ήταν αρκετά χρόνια πάρα πολύ δημιουργικά της εβραϊκής κοινότητας της Κέρκυρας. Στο εκπαιδευτικό κομμάτι, οι περισσότερες εβραϊκές οικογένειες στην Κέρκυρα δεν διέθεταν τα μέσα για να παρέχουν έστω την στοιχειώδη μόρφωση στα παιδιά τους. Το 1906 υπήρχαν 2 κοινοτικά σχολεία για αγόρια και κορίτσια, με τα έξοδα της γενικής εκπαίδευσης να καλύπτονται από το κράτος, ενώ τα παιδιά των ευπορότερων οικογενειών πήγαιναν στο δημόσιο σχολείο αλλά και σε ιδιωτικές σχολές. Το 1930 η πρωτοβάθμια εκπαίδευση των Εβραίων μαθητών ξεκίνησε από το 3ο Δημοτικό Σχολείο, ενώ από το 1931 πολλά παιδιά φοιτούσαν και στο 5ο Δημοτικό Σχολείο, το οποίο περιλάμβανε και τμήματα νηπιαγωγείου. Τα κυριότερα μαθήματα που διδάσκονταν ήταν τα ελληνικά, τα εβραϊκά και η γραμματική. Να σημειωθεί ότι στην καθημερινή τους επικοινωνία, πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μιλούσαν παραδοσιακές διαλέκτους. Όμως, μετά τον πόλεμο, οι ελάχιστοι εναπομείναντες Εβραίοι μιλούν σχεδόν αποκλειστικά ελληνικά, καθώς και τα κορφιώτο, μια μίξη της ελληνικής γλώσσας με τη βενετσιάνικη διάλεκτο. Ο χώρος της θρησκευτικής τους λατρείας ήταν οι 3 συναγωγές που υπήρχαν στο νησί. Η πρώτη συναγωγή που κτίστηκε από μετανάστες το 1537 στην Εβραϊκή Συνοικία ήταν η Πουλιέζα, η οποία μετά από μια πυρκαγιά αποτεφρώθηκε και ξαναχτίστηκε το 1926 με την ονομασία Βέκια. Όμως και αυτή καταστράφηκε και πάλι κατά τους βομβαρδισμούς των Γερμανών το 1943. Σήμερα διατηρείται και λειτουργεί η Ρωμανιώτικη Συναγωγή, η οποία βρίσκεται στην οδό Βελισσαρίου και κτίστηκε στα χρόνια της Αγγλοκρατίας. Εκεί στεγάζονται και τα γραφεία της Ισραηλίτικης κοινότητας της Κέρκυρας. Η οικογένειά μου, στο όνομα είμαστε Ματαθία,
και ο πατέρας μου και η μητέρα μου είχαν το ίδιο επώνυμο, μόνο που η οικογένεια για τον πατέρα μου ήταν δεύτερη οικογένεια, γιατί την πρώτη οικογένειά του, τα παιδιά του, τη γυναίκα του, αδέρφια του, γονείς του, χάθηκαν στη Γερμανία, στα στρατόπεδα στο Auschwitz, και αφού γύρισε στην Κέρκυρα παντρεύτηκε τη μητέρα μου και δημιούργησε μια νέα οικογένεια που είμαστε 4 αδέρφια, 3 κορίτσια και εγώ. Στο επάγγελμα, πριν τον πόλεμο, από ό,τι θυμάμαι που έχω ακούσει, ήταν μαραγκός. Μετά είχε ασχοληθεί με εμπόριο και με κατασκευή στρωμάτων και η μητέρα μου έφτιαχνε χειροποίητα παπλώματα. Αυτή ήταν η κατάσταση. Σαν μόρφωση δεν είχαν, του δημοτικού ήταν και οι δύο, γιατί τότε ξέραμε ότι κοίταζαν πώς θα ζήσουν και δεν κοίταζαν πολύ τη μόρφωση. Η οικογένεια η δική μου, οι πρόγονοί μου πρέπει να έχουν έρθει από την Ιταλία και λέγονται Πουλιέζοι, γιατί εδώ στην Κέρκυρα υπήρχαν 2 ας τις πούμε κοινότητες. Ήταν μια η Ρωμανιώτικη που ήταν οι Έλληνες, ας πούμε, Εβραίοι, και οι Ιταλοί, οι Πουλιέζοι που ήρθαν από την Ιταλία γύρω στο 1600, που σε αυτούς ανήκει η οικογένειά μου. Άρα η οικογένειά μου ήταν στην κοινότητα των Πουλιέζων. Μεγάλωσα μέσα σε μια θρησκευόμενη οικογένεια. Εγώ προσωπικά δεν είμαι θρησκευόμενο άτομο. Δεν φταίω. Ο πατέρας μου με έστειλε να γίνω μηχανικός και εκεί μας μάθανε να ρωτάμε γιατί. Και άμα δεν έχουμε απαντήσεις στα γιατί που ρωτάμε, δεν σας πιστεύουμε. Μεγάλωσα με τις εβραϊκές παραδόσεις και με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Τηρούσαμε την ημέρα του Σαββάτου, πηγαίναμε την πρωτοχρονιά και το Ιόμ Κιπούρ που ήταν η ημέρα της εξηλαίωσης. Παρακαλούσαμε το Θεό να μας συγχωρέσει για τα σφάλματά μας, για όλο το χρόνο, για να μπορούμε να ξανακάνουμε καινούρια σφάλματα. Τελείωσα το πρώτο δημοτικό της Κέρκυρας με πολύ καλές αναμνήσεις. Στο γυμνάσιο ήταν λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Όχι, να μην πω τη λέξη δύσκολα, γιατί είναι βαριά λέξη. Και λίγο διαφορετικά. Ήταν λίγο διαφορετικά. Υπήρχε ένας ανταγωνισμός, ο οποίος οφείλεται στο ότι κάθε τι το διαφορετικό φοβίζει. Θα λέγανε δηλαδή εσείς τι είστε, ποιοι είστε, τι πιστεύετε, τι κάνετε, από πού ήρθατε. Δεν μπορούσαν να δεχθούν αφής εξ αρχής ότι είμαι ένας από αυτούς. Μετά έγινα ένας από αυτούς. Ακόμα και στην επαγγελματική μου καριέρα ήμουν ένας Εβραίος μηχανικός σε μια θάλασσα χριστιανών. Πολλές φορές άκουσα ότι σε αυτόν πας. Όμως μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι οι συντοπίτες μου οι χριστιανοί ήταν αυτοί που μου συμπαραστάθηκαν στη ζωή και στα δύσκολα και στα εύκολα.
Σπίτι όχι, δεν μιλούσαμε εβραϊκά. Ο πατέρας μου μιλούσε τα κορφιότο, δηλαδή ιταλικά με κερκυραϊκά μαζί, που μιλούσαν οι Εβραίοι που ήρθαν από την Απουλία. Η μαμά μιλούσε τα σωστά τα ιταλικά, λόγω του ότι τελείωσε της καλόγρησης της Ιταλίδας, εντάξει, και όχι, ελληνικά μιλούσαν. Αλλά όταν θέλαμε να καταλάβουμε εμείς τα παιδιά, η μαμά με τον μπαμπά μιλούσαν ιταλικά. Ο μπαμπάς κορφιότο και η μαμά τα πραγματικά τα ιταλικά. Ο μπαμπάς από μικρά μας έφτιαχνε πάντα χριστουγεννιάτικο δέντρο για να τιμήσει τη μαμά. Το Πάσχα βάφαμε 2 φορές αυγά, και το εβραϊκό Πάσχα και το χριστιανικό Πάσχα. Και ο πατέρας μου ήταν πολύ μεγαλόψυχος άνθρωπος. Δεν βλαστήμησε ποτέ, ήταν θρησκευόμενος, σεβόταν όλες τις θρησκείες. Όταν ήταν η Άγια Σοφιά το πανηγύρι πήγαινε πάντα και του προσφέραν έναν άρτο με μεγάλη αγάπη και δεν ξέρω, μεγαλώσαμε σε ένα κλίμα που μάθαμε να σεβόμαστε τη διαφορετικότητα. Παλιότερα οι Εβραίοι αραβωνιάζονταν με προξενιό, παράδοση που τηρούσαν και χριστιανικές οικογένειες, ενώ τον 19ο αιώνα συχνά οι γάμοι κανονίζονταν από τους γονείς των νέων. Μετά τη συμφωνία του αραβώνα του ζεύγους, γνωστή και ως Κιντουσίν, ακολουθούσε ανταλλαγή επισκέψεων ανάμεσα στις οικογένειες, όπου δινόταν και απαραίτητη πρίκα. Ένας εβραϊκός γάμος τελείτο στη συναγωγή κυρίως Κυριακή απόγευμα, 8 μέρες μετά την ένωση του ζευγαριού. Συνηθίζεται να γιορτάζεται στον καθαρό αέρα, με το χούλα να κρατιέται πάνω από την ύφη και τον γαμπρό. Ένα ειδικό θόλο που συμβολίζει το κοινό του σπίτι. Στη διάρκεια του μυστηρίου, η νύφη είναι καλυμμένη με βέλο, ενώ οι άνδρες χορεύουν παραδοσιακούς χορούς. Η εγκυρότητα του γάμου ορίζεται από το συμβόλαιο Κετουμπά, ένα έγγραφο που καταγράφει τις οικονομικές υποχρεώσεις που αναλαμβάνει ο άνδρας απέναντι στη γυναίκα του ως συνέπεια του γάμου. Το συνηθέστερο δώρο προς την ύφη ήταν μια μακριά χρυσή αλυσίδα. Ο γάμος τελείτο τις πρώτες 15 μέρες κάθε μήνα, ενώ στο τέλος της τελετής ο γαμπρός σπάει ένα ποτήρι, συμβολίζοντας την καταστροφή του ναού του Σολομώντα, βάρος που φέρουν για πάντα μαζί τους οι Εβραίοι. Δυστυχώς η μαύρη σελίδα ήταν η συνεργασία που είχαν οι τοπικές αρχές με τους Ναζί. Δυστυχώς, είναι μία από τις μαύρες σελίδες μετά το 1891 με τη σφαγή της Ρουμπίνα Σάρδα και την πρώτη βιοπραγία στην εβραϊκή κοινότητα. Ήταν η δεύτερη μαύρη σελίδα. Υπήρχε άψογη συνεργασία με τον Δήμαρχο τον Κόλλα, με τον Νομάρχη τον Κομιανό, με τον αστυνομικό διευθυντή τον Βεδόπουλο και διάφορους άλλους. Οπότε δόθηκαν οι Κερκυραίοι σαν αρνιά για σφαγή στους Ναζί. Ήταν έτοιμη η κατάσταση 1 χρόνο πριν. Και ενώ υπήρχε σχέδιο διάσωσής τους από το ΕΑΜ, δυστυχώς τους είχαν μαντρώσει μέσα στο φρούριο, κάτω πλατεία και φρούριο, και παρόλο που το ΕΑΜ έδωσε ψεύτικο συναγερμό για να φύγουν, δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να φύγουν. Το σχέδιο του ΕΑΜ ήταν να φύγουν από εδώ, να τους πάνε στην οργάνωση του Βαλανιού και να περάσουν Αλβανία και Ήπειρο μετά. Όπως στη Θεσσαλία σώθηκαν πάρα πολλοί Εβραίοι γιατί πήγαν με το ΕΑΜ στα βουνά. Σώθηκαν ολόκληρες οικογένειες. Εδώ πολύ λίγοι σωθήκανε, κάποιες οικογένειες σώθηκαν και 2.000 οδηγήθηκαν στα στρατόπεδα που επέστρεψαν 187 άτομα. Η οικογένεια του πατέρα μου που αποτελούνταν από τον παππού, τη γιαγιά και τις 2 αδελφές του πατέρα μου. Ο παππούς πρόλαβε και πέθανε, ευτυχώς λέμε, πριν τους πιάσουν οι Ναζί. Ο παππούς Ιωσήφ Βιτάλ ή Πέπο. Η γιαγιά μου η Νίνα και οι 2 θείες μου, η Ραχήλ και η Διαμαντίνα Τίνα, που ήταν και σε μικρή ηλικία, οδηγήθηκαν αμέσως στη διαλογή, δηλαδή θαλάμους αερίων και κρεματόρια. Ο πατέρας μου, ο Σάμις Βιτάλ, ραδιοτεχνίτης, ήταν τότε 26 ετών και δούλεψε πάρα πολύ σκληρά, κάτω από πανάθλιες βέβαια συνθήκες, και κατόρθωσε όταν μπήκε ο κόκκινος στρατός το 1945 να διασωθεί μαζί με άλλους 180 Εβραίους από την Κέρκυρα. Βέβαια, όπως καταλαβαίνουμε, γύρισε μόνος του από την περιπέτεια από το Auschwitz-Birkenau. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ να επιστρέψει στην Κέρκυρα μέχρι να βρει το πατρικό του σπίτι άδειο, γιατί τότε πρέπει να πούμε ότι μόλις πιάσαν τους Εβραίους της Κέρκυρας έγιναν πάλι βιοπραγίες, καταλήφθησαν σχεδόν όλα τα σπίτια, σπάσανε μαγαζιά, πήραν κοσμήματα, περιουσίες, και όταν γύρισαν οι άνθρωποι δεν έψαχναν να βρουν τα σπίτια τους. Οπότε για αρκετό καιρό έμεναν στο εβραϊκό σχολείο που είναι δίπλα στην συναγωγή της Κέρκυρας,
την σκουόλα γκρέκα όπως λέγεται, έμεναν όλοι μαζί μέχρι με κάποιες αποδείξεις, με κάποιους μάρτυρες να έρθουν και να μπουν ξανά στα σπίτια τους μέσα. Δεν ήταν δηλαδή η επιστροφή καθόλου, μα καθόλου εύκολη. Βέβαια, οι Κερκυραίοι, ιδιαίτερα της Εβραϊκής, τους δέχτηκαν με μια μεγάλη αγκαλιά, γιατί ήταν σαν μια μεγάλη οικογένεια. Τα εβραϊκά έθιμα αποτελούσαν σημαντικό κομμάτι της Κέρκυρας και γενικότερα έπλαθαν την πολυπολιτισμική της κουλτούρα που δημιουργήθηκε με τη συμβίωση ανθρώπων με διαφορετικές ρίζες και νοοτροπίες. Η σημαντικότερη μέρα της εβδομάδας για τους Εβραίους ήταν το Σάββατο. Η προετοιμασία για τον εορτασμό του ξεκινούσε από την Παρασκευή. Τα καταστήματα έκλειναν, ενώ στις κατοικίες οι νοικοκυρές παρασκεύαζαν φαγητά και γλυκίσματα για την ημέρα αυτή. Το Σάββατο καμία εργασία δεν επιτρεπόταν, διότι συμβόλιζε το αποκορύφωμα της δημιουργίας. Αναλυτικότερα, την πρωτοχρονιά, με το Ροζ Ασανά γιόρταζαν τη δημιουργία του κόσμου από το Θεό. Το Γιόμ Κιπούρ ήταν η ημέρα του εξηλασμού και αποτελεί μία από τις ιερότερες θρησκευτικές γιορτές των Εβραίων. Το Πουρίμ είναι η γιορτή των κλήρων, όπου διαβάζονται τα πηγιουτίμ, λειτουργικά ποίηματα που τραγουδιόνταν είτε στα ελληνικά είτε στα αραμαϊκά. Το Πεσάχ είναι το εβραϊκό Πάσχα που παρασκευάζαν τα ματσά, ένα άζυμο ψωμί που καταναλωνόταν όλη την εβδομάδα. Το Χάνουκα ήταν μια οκταήμερη γιορτή, η οποία συμπίπτει με τα Χριστούγεννα και γιορτάζονταν με τραγούδια και παιχνίδια. Οι μοίρες, όπου σύμφωνα με την παράδοση, 3 μοίρες επισκέπτονταν τα παιδιά του σπιτιού και προκαθόριζαν τη μοίρα τους και συνήθιζαν να τοποθετούν χρυσά νομίσματα και κλαδάκια απίγανου στην κούνια του μωρού. Τέλος, σημαντικό γεγονός αποτέλεσε η οργάνωση τελετών ενηλικίωσης για τα κορίτσια ή Bat Mitzvah, σε αντιστοιχεία με τα Bar Mitzvah των αγοριών, μια ιδιαίτερα προοδευτική κίνηση για τη δεκαετία του 1930. Σε γενικές γραμμές, η συμβίωση Εβραίων και Χριστιανών ήταν αρμονική μέχρι τις πρώτες γενέξεις μεταξύ τους που ξεκίνησαν το 1891 με το Πογκρόμ, όταν στην εβραϊκή συνοικία βρέθηκε το πτώμα ενός μικρού κοριτσιού της Ρουμπίνα Σάρδα, που ήταν κόρη του Εβραίου ράφτη Β. Σάρδα. Το πτώμα της βρέθηκε άγρια κακοποιημένο, κλεισμένο μέσα σε ένα σάκο. Οι Εβραίοι πίστευαν ότι η μικρή έπεσε θύμα δολοφονίας από χριστιανούς, ενώ οι χριστιανοί με τη σειρά τους διέδωσαν ότι το κοριτσάκι ήταν χριστιανή και πως οι Εβραίοι τη σκότωσαν για να συγκεντρώσουν το αίμα της με σκοπό να το χρησιμοποιήσουν στα άζυμα που κατασκεύαζαν για τη γιορτή του Πάσχα που πλησίαζε. Οι γονείς της Ρουμπίνα συνελήφθησαν ως ύποπτοι. Αφορμή στάθηκε στο να ξεφύγει η κατάσταση και να ξεσπάσουν εντάσεις και αγριότητες, με αποτέλεσμα να χαθούν 25 Εβραίοι κάτοικοι. Ο πατέρας μου, τον οποίο ποτέ δεν είχα εγώ τη δύναμη να τον ρωτήσω πώς ήταν στα στρατόπεδο, ούτε και ο ίδιος όμως μίλησε, το απέφευγε αυτό το πράγμα. Μόνο σε κάποιες στιγμές έλεγε κάποια πράγματα, ότι εγώ αν είχα πονοκέφαλο έπινα ένα κουμπί από τη φόρμα μου και μου πέρναγε το πονοκέφαλος, ότι τρώγαμε γράσο από τις μηχανές γιατί μας πηγαίναν κάτι πορείες 40 χιλιόμετρα, μείον 42 βαθμούς κάτω από το 0 με ξυλοπάπουτσα και έπρεπε να έχουμε θερμίδες για να καίμε. Τι να πούν αλήθεια, ή καμιά φορά έλεγε σε εμάς να τρώτε το φαγητό σας γιατί εμείς δεν είχαμε να φάμε τίποτα. Περάσαμε πολύ δύσκολα. Ούτε εγώ τόλμησα, ούτε αδερφή μου τόλμησε. Πιστεύω ότι και κανένα παιδί από την κοινότητα τόλμησε να τους ρωτήσει μέσα από αυτή τη φρίκη τι έγινε. Θυμάμαι ότι οι φωτογραφίες της γιαγιάς και από τις θείες μου με τον μπαμπά μου μικρά παιδάκια, του παππού δεν βρέθηκε φωτογραφία, τις είχε ο πατέρας μου καταχωνιασμένες μέσα σε ένα σιρτάρι γιατί δεν μπορούσε να τις βλέπει. Ήταν μεγάλη συμφορά, ήταν μεγάλος ο χαμός που έγινε. Και εμείς αργότερα βέβαια μάθαμε από διάφορες ταινίες, από διάφορα βιβλία, που ακόμα τώρα υπάρχουν και υπάρχει μεγάλη βιβλιογραφία και μεγάλη προβολές ταινιών και ντοκιμαντέρ, να μάθουμε την αλήθεια από αυτή τη φρικτή περίοδο που πέρασε ο κόσμος. Συγχώρεση σαφώς δεν μπορούμε να δώσουμε στους Ναζί. Αυτό δεν πάει να πει ότι όλοι οι Γερμανοί ήταν Ναζί, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι πρώτοι που οδηγήθηκαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και εξόντωσης ήταν οι Γερμανοί κομμουνιστές, ήταν οι Γερμανοί αντιφασίστες, ήταν οι ομοφυλόφιλοι, ήταν οι διανοούμενοι, ήταν οι Τσιγκάνοι, οι Ρωμά. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Δεν ήταν όλοι οι Γερμανοί Ναζί. Και μάλιστα πάρα πολλοί Γερμανοί φύλαξαν με μεγάλη θυσία
στα σπίτια τους Εβραίους, οι οποίοι γλίτωσαν από τη φρίκη των στρατόπεδων. Δηλαδή δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ αυτό. Μην τα ισοπεδώνουμε. Δεν πάει να πει ότι ο Γερμανός είναι ναζί. Και τώρα στη Γερμανία υπάρχει ένα μεγάλο αντιφασιστικό και αντιναζιστικό κίνημα με πολύ νέα παιδιά. Και αυτό είναι ευχάριστο. Εγώ συγχώρεση στους ναζί δεν δίνω. Όχι βέβαια. Τις παραμονές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο πληθυσμός των Εβραίων στο νησί αριθμούταν περίπου στις 2.000 ψυχές που ζούσαν στην εβραϊκή κοινότητα. Τον Απρίλιο του 1944, παρά τη γερμανική κατοχή, αισθάνονταν σχετικά ασφαλείς σε μια κοινότητα με σημαντική οικονομική δύναμη και προστασία διασφαλισμένη από ένα πλοίο του Ερυθρού Σταυρού που βρισκόταν στο λιμάνι. Οι 2.000 συνολικά Εβραίοι που καταγράφονταν σε λίστες υποχρεώνονταν να παρουσιάζονται τακτικά στις γερμανικές αρχές. Οι ταπεινώσεις που δέχονταν γίνονταν σιωπηρά αποδεκτές, χωρίς καμία διαμαρτυρία, ενώ οι μήνες περνούσαν μαρτυρικά. Το βράδυ της 8ης Ιουνίου του 1944, οι Εβραίοι κάτοικοι είχαν ως διαταγή να συγκεντρωθούν την επόμενη στην πλατεία. Πράγματι, στις 9 Ιουνίου, τα SS χτυπούσαν με ορμή τις εβραϊκές πόρτες και επέβαλαν με τη βία τη συγκέντρωση όλων στην κάτω πλατεία. Η εντολή ήταν: όποιος δεν ερχόταν με τη θέλησή του να ξυλοκοπείται, όποιος ήταν τρόφιμος νοσοκομείου ή φρενοκομείου να παίρνει προσωρινά εξιτήριο. Παράλληλα, SS και Έλληνες αστυνομικοί κύκλωσαν το πλήθος των περίπου 1.700 Εβραίων που είχαν συγκεντρωθεί και στη συνέχεια, μέσα στο παλαιό φρούριο, τους απογύμνωσαν από όσα υπάρχοντα είχαν. Μόνο λίγοι είχαν καταφύγει στη χωριά και γλίτωσαν. Το σημαντικό γεγονός είναι ότι όλα αυτά που έζησαν και πέρασαν οι δικοί μας, είτε ήταν Εβραίοι, είτε ήταν αντιφασίστες, είτε κομμουνιστές, είτε ομοφυλόφιλοι, είτε άτομα με ειδικές ανάγκες, ήταν διαφορετικοί δηλαδή, θα πρέπει να διδάσκεται στα σχολεία, τουλάχιστον από το γυμνάσιο και μετά. Υπάρχει το φοβερό βιβλίο του Πρίμο Λέβη, «Αν αυτό είναι ο άνθρωπος». Αυτό θα πρέπει να γίνει Ευαγγέλιο αντιφασισμού, αντιρατσισμού σε όλα τα σχολεία και στα πανεπιστήμια, που νομίζω ότι διδάσκεται, γίνονται εργασίες στα ελληνικά πανεπιστήμια, όπως και στην Ευρώπη. Η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και έχουμε καθημερινά γεγονότα πρόσφατα από γενοκτονίες, καθημερινά. Έχουμε ξανά με τους Αφροαμερικανούς που έχουν πρόβλημα. Ποιος θα ξεχάσει το «Δεν μπορώ να αναπνεύσω» του Φλόιντ. Είναι σαν να ακούμε τους δικούς μας Εβραίους στους θαλάμους αερίων που δεν μπόρεσαν να αναπνεύσουν και πέθαναν από ασφυξία. Σκέψουμε ένα απλό και κεφαλοκλείδωμα ότι μπορεί ο άλλος να χάσει τη ζωή του, να του αφαιρέσουν τη ζωή, γιατί είναι διαφορετικός. Αυτό τα νέα τα παιδιά θα πρέπει να δώσουν μεγάλη προσοχή και αν είναι δυνατόν να διαβάζουν ιστορικά βιβλία, να ενημερώνονται και να ρωτάνε τους μεγαλύτερους, όσους έχουν κάποια εμπειρία, να μαθαίνουν. Έτσι μάθαμε κι εμείς, από τους μεγαλύτερους. Μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ συζητήσεις με τον Μανώλη τον Γλέζο, τον οποίο είχα την τύχη να γνωρίσω. Συζητήσεις με τον Λεωνίδα τον Κύρκο. Τι μας μάθανε αυτοί οι άνθρωποι. Ή όταν έσφιξα το χέρι του Χαρίλα του Φλωράκη που είχε έρθει να μιλήσει. Δεν το κομματικοποιώ, αλλά μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι πέρασαν πάρα πολύ δύσκολα και είδαν το θάνατο απέναντί τους. Είμαστε ένα κομμάτι της κερκυραϊκής κοινωνίας, γιατί είμαστε κερκυραίοι Έλληνες, από γονείς και εμείς γεννηθήκαμε εδώ. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι δεν θα ξαναζήσουμε τρομερές στιγμές πάλι. Θέλουμε να το πιστεύουμε και στο χέρι μας είναι να υπερασπιστούμε μαζί με τους συνειδητοποιητές μας τη δημοκρατία, την ελευθερία και τη διαφορετικότητα. Δεν είχαμε την τόλμη, δεν είχαμε το θάρρος να ρωτήσουμε ποτέ πώς πέρασαν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, εξόντωσης κανονικά, γιατί οι συνθήκες, από ό,τι διαβάσαμε εμείς αργότερα από τα βιβλία, ήταν φρικτές. Και από ό,τι με πολύ λίγα λόγια μπορούσαν να μας πούνε, σίγουρα δεν μπορώ να ξεχάσω ότι πολλά βράδια μέχρι τα βαθιά γεράματα ξυπνούσε και φώναζε «Μάνα μου, μάνα μου, πού είναι η μάνα μου?» Έψαχνε τη μάνα του, την οποία είχε χάσει μαζί με τις αδερφές του. Μετά από αυτό το φρικτό, μετά από αυτό τον εφιάλτη, τι να τον ρωτήσεις την άλλη μέρα? Ψάχνεις τη μάνα σου? Οι μαύρες μέρες για τους Εβραίους δεν σταμάτησαν εκεί.
Στις 11 Ιουνίου οι Γερμανοί φόρτωσαν σε Μαούνες 300 Εβραίες γυναίκες. Η αποστολή κατευθύνθηκε προς την Ιουμενίτσα και από εκεί μεταφέρθηκε με φορτηγά στην Αθήνα. Στις 14 Ιουνίου μια δεύτερη ομάδα ανδρών και γυναικών στιβάχθηκε σε Μαούνες με πρώτο σταθμό τη Λευκάδα, ενώ μια τρίτη αποστολή έφυγε μέσω Λευκάδας και Πάτρας. Στις 20 Ιουνίου ολοκληρώθηκε η συγκέντρωση των Κερκυραίων Εβραίων στο Χαϊδάρι. Στη συνέχεια τους φόρτωσαν σε βαγόνια που είχαν φτιαχτεί για μεταφορά ζώων, στιβάζοντας έως και 70 άτομα σε κάθε όχημα. Ήταν συνολικά 1.800 Κερκυραίοι. Η αποστολή έφτασε στο Auschwitz στις 29 Ιουνίου, με μοναδικά εφόδια, μερικά δεμάτια κρεμμύδια και τέφτλα, χωρίς νερό. Μέσα σε λίγες ημέρες η Ισραηλίτικη κοινότητα της Κέρκυρας ήταν πια παρελθόν. Μετά όταν γύρισαν από τη Γερμανία, η μόνη συναγωγή που είχε μείνει ήταν αυτή που είμαστε τώρα και ήταν η Ρωμανιώτικη. Οι Πουλιέζοι είχαν άλλες δύο, κατά άλλους 3 συναγωγές που ήταν κοντά, οι οποίες καταστράφηκαν. Και από ό,τι θυμάμαι πάντα τηρούσαμε στη συναγωγή, ερχόμαστε πάντα, τηρούσαμε όλα τα έθιμα, γιατί ήταν και πιο πολλοί Ισραηλίτες. Τώρα κάποιοι έχουν φύγει, κάποιοι χάθηκαν, αλλά πάντα τηρούσαμε τα έθιμα. Τα αδέρφια μου, ναι, οι αδερφές μου, οι 2 τουλάχιστον, ήταν στη Μάντζαρο, στη Φιλαρμονική, η οποία πάντα δέχονταν Εβραίους, δίχως να συζητηθεί, δίχως ότι είναι Εβραίοι, δεν θα μπουν. Πάντα οι Φιλαρμονικοί δέχονταν, γιατί ήταν και θείοι μου στη Φιλαρμονική τη Μάντζαρο. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε η επόμενη γενιά, δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς τι είχε συμβεί. Πάντως αυτό που μπορώ να πω είναι που υπήρχαν και από τις 2 μεριές και πολλή βοήθεια και κάποιοι που ευχαριστήθηκαν αυτό που έγινε. Γιατί πάντα υπάρχει και από τη μία μεριά και από την άλλη. Το πιο πολύ πιστεύω που ήταν βοήθεια, το πιο πολύ. Βέβαια στα στρατόπεδα όλοι μεταφέρθησαν και από την οικογένεια του πατέρα μου και από την οικογένεια της μητέρας μου. Μιλάμε για μεγάλο αριθμό ατόμων. Πάντα εμείς δεν θέλαμε να θυμίσουμε στους γονείς μας και να τους ρωτήσουμε τι έγινε, τι είχαν περάσει και προσπαθούσαμε να τους κάνουμε να το ξεχάσουν. Αυτό που μπορούμε να σκεφτούμε ή να μετρήσουμε ή να υπολογίσουμε, εγώ τουλάχιστον πιστεύω ότι στην οικογένεια του πατέρα μου και της μητέρας μου πρέπει να χάθηκαν περισσότερο από 30 άτομα. Γονείς, αδέρφια, παιδιά. Μόνο από την οικογένεια του πατέρα μου, τα 3 παιδιά του και η γυναίκα του ήταν μόνο αυτοί 4 άτομα. Και τότε ήταν οικογένειες και με πολλά παιδιά. Ήταν με 8, με 9, με 10 παιδιά. Γύρισαν από 10 παιδιά, μπορεί να γύρισαν 2. Οι από άλλες οικογένειες κανένας. Οι γονείς χάθηκαν. Όλα αυτά. Αλλά να πούμε ακριβώς τι έγινε, προσπαθούσαμε να μην τους ρωτάμε, προσπαθούμε να τους κάνουμε να το ξεχάσουν. Δηλαδή, εγώ όταν ήμουνα και μικρός, πολύ μικρός, έβλεπα φωτογραφίες στο σπίτι μου από τα πρώτα παιδιά του πατέρα μου και από την πρώτη του γυναίκα. Και έβλεπα ότι κάτι δεν ταιριάζει, δεν ρώτησα ποτέ. Γιατί μετά άρχισαμε να το καταλαβαίνουμε και δεν θέλαμε να στενοχωρήσουμε. Πώς θα μπορούσες να ρωτήσεις τώρα τον πατέρα σου που είχε τα 3 του παιδιά και να τον ρωτήσεις πού πήγανε ή γιατί χαθήκανε ή αυτό όλο. Και προσπαθούσαμε να τα αποφύγουμε και δεν τους κάνουμε να μας πούνε. Αν θέλουμε να πούμε κάτι για τα στρατόπεδα, αυτά που έχω ακούσει από τους παλιούς είναι ότι οι Κερκυραίοι χάθηκαν για 1 μήνα. Δηλαδή μετά που πιάστηκαν, μετά από 1 μήνα τελείωσε ο πόλεμος. Αυτές είναι από παλιούς που το έμαθα. Φύγανε από την γνωστό γύρω στους 1.800 άτομα και γύρισαν 180. Τώρα πολλά πράγματα από το στρατόπεδο δεν γνωρίζω, γιατί από ό,τι είπα και πριν ότι προσπαθούσαμε να μην ρωτάμε και οι γονείς μας δεν μας έλεγαν. Ίσως δεν ξέρω για ποιο λόγο.
Το ολοκαύτωμα αποτελεί τη συστηματική και κρατικά επιχορηγούμενη δίωξη και δολοφονία όχι μόνο Εβραίων, αλλά και διαφόρων εθνικών, θρησκευτικών, κοινωνικών και πολιτικών ομάδων κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου από την ναζιστική Γερμανία και τους συνεργάτες της. Στα αρχικά στοιχεία που το συνθέτουν είναι το πογκρόμ της νύχτας των κρυστάλλων, όταν Ναζί λαιλάτισαν μαγαζιά και σπίτια Εβραίων, και το πρόγραμμα ευθανασίας ή αλλιώς TAF4, όπου Ναζί με τη βοήθεια Γερμανών γιατρών εξολόθρευαν όσους έπασχαν είτε από ανίαιτες ασθένειες είτε από σωματικές αναπηρίες. Άτομα δηλαδή που θεωρούσαν ότι δεν ανήκουν στο ιδεώδες της ανώτερης φυλής. Τα επόμενα βήματα είναι γνωστά. Στρατόπεδα συγκέντρωσης, τάγματα θανάτου, θάλαμοι αερίων και κρεματόρια. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ορισμένοι από τους υπεύθυνους για τα εγκλήματα που διαπράχθησαν στην διάρκεια του ολοκαυτώματος οδηγήθηκαν ενώπιον δικαστηρίου, με τη σημαντικότερη δίκη της Νιρεμβέργης το 1945. Τα άτομα που είχαν άμεση εμπλοκή στις δολοφονίες τιμωρήθηκαν αυστηρότερα. Όλοι όμως είχαν βασικό ρόλο στην έκβαση του ολοκαυτώματος. Δυστυχώς, οι περισσότεροι τιμωρήθηκαν με μικρές ποινές κάθερξης ή δεν τιμωρήθηκαν ποτέ. Όπως ήταν φυσικό, η συζήτηση θα περνούσε και από τη μαύρη σελίδα. Κοιτάξτε, η οικογένεια της μητέρας μου, 33 άτομα, πήγαν όλοι στο Auschwitz. Η μητέρα μου είχε αριθμό εδώ στο μπράτσο. 33 άτομα, σώθηκαν μονάχα 3 αδελφές. Η μητέρα μου και 2 αδελφές. Ο πατέρας, 8 αδέλφια, ξαδέλφια και λοιποί χαθήκανε. Όμως η οικογένεια του πατέρα μου, 35 άτομα, σώθηκε. Δεν πήγε στο Auschwitz και κρύφτηκε από χωρικούς στο Βηρό, στους Γιαννάδες, σε χωριά της Κέρκυρας. Τους άλλαξαν τα ονόματα, δεν λέγονταν Ραφαήλ, Αλμπέρτ, ή Έντσο ή Μωσέ. Λέγονταν Σταμάτης, Κωνσταντίνος κλπ. Θα σταθώ λίγο σε αυτό και θα το υπογραμμίσω, διότι όπως θα έχετε ακούσει, οι Γερμανοί δεν ήταν κακά παιδιά, και αν κάποιος έκρυβε έναν Εβραίο, ξεκλήριζαν όλη την οικογένειά του. Του σκοτώνανε και τη γάτα και το σκύλο. Εγώ δεν ξέρω αν θα είχα τη δύναμη, την ψυχική, να προβώ σε μια τέτοια ενέργεια. Να φυλάξω αυτούς που, τους κατατρεγμένους, οι οποίοι βέβαια μέχρι χθες είμαστε μαζί και ζούσαμε αρμονικά, τουλάχιστον για αυτή την περίοδο. Λοιπόν, αυτοί όμως, οι χωριάτες, οι αγράμματοι, οι αστοιχείωτοι, αυτοί που τους εμβολιάζανε με το πρόσεξε, αυτός είναι Εβραίος, εκεί, αυτοί τους κρύψανε. Παράδοξο? Όχι. Στην ανθρώπινη φύση. Οφείλω να σας πω ένα συμβάν, όταν μάλλον 2 διαφορετικά γεγονότα που συνέβησαν κατά την πορεία της μητέρας μου προς τα Auschwitz. Ένα είναι πριν φύγει πριν παραδοθεί στους Γερμανούς, η μητέρα μου είχε στην ιδιοκτησία της ένα κουτί ξύλινο με όλα τις τα χρυσαφικά, τα μπριάν και τα λοιπά, γιατί ήταν παλιά οικογένεια και είχε πάρα πολλά κοσμήματα, τα οποία πήγε και τα έδωσε στην κυρία Θοδώρα στους Γιαννάδες, σε μια γνωστή της, και της είπε: Θοδώρα, πάρτα και φύλαξέ τα, και όταν γυρίσω, και αν γυρίσω μου τα δίνεις. Πράγματι λοιπόν πήγε στο Auschwitz, η μητέρα μου έγινε ό,τι έγινε και επέστρεψε. Και πήγε και βρήκε την κυρία Θοδώρα και της λέει: θυμάσαι πού? Πώς δεν θυμάμαι? Λέει: πάμε να δούμε εκεί που το βάλαμε μαζί. Κατεβήκαν κάποια σκαλιά, πήγανε, το είχαν κρύψει πάνω από ένα τζάκι μέσα σε κάτι πέτρες. Τέλος πάντων το βγάλανε και ήταν το σεντούκι, ατόφιο όπως ήταν, με φουλ μέσα τα χρυσαφικά και τα κοσμήματα. Και της λέει: κυρία Θοδώρα, πάρ' το. Και η μητέρα μου έβγαλε από μέσα ένα περιδέρεο, ένα μπριγιάν, να της το δώσει. Το οποίο δεν το δέχτηκε η κυρία Θοδώρα.
Αυτό είναι κάτι που μου το έλεγε συχνά η μητέρα μου. Εγώ τη Γερά Θοδώρα τη γνώρισα. Γνώρισα και τα ανήψια της. Γνώρισα όλη την οικογένεια. Με παίρνει αγκαλιά η Γερά Θοδώρα. Ήταν ένα αγαπημένο πρόσωπο στην οικογένειά μας. Ένα δεύτερο συμβάν ήταν όταν πήραν αυτούς τους σχολιασμένους και έφτασαν στη Λευκάδα. Βρέθηκε ένας καπετάνιος από ένα μεταγωγικό και είπε στη μητέρα μου, αν θέλετε ελάτε μαζί μου στο βουνό με όλη την οικογένεια να σας φυλάξω. Λέει η μητέρα μου να το πω στον πατέρα. Και το είπε στον πατέρα. Και λέει ο πατέρας, παιδιά, εγώ είμαι γερόντας. Πήγαινετε εσείς, αφήστε με εμένα να πάω, τι θα πάθω, θα πάω να δουλέψω όσο μπορώ. Λέει, δεν έρχεσαι εσύ, δεν πάμε κι εμείς. Και πήγε όλη η οικογένεια στα κρεματόρια. Μια φορά μου διηγήθηκε η μητέρα μου ότι όταν έφτασαν με τα τρένα στο Auschwitz και γινόταν ο χωρισμός από τους ικανούς και τους μη ικανούς για εργασία, η μητέρα μου είχε το μικρό της το αδελφάκι, μετά ήταν 9-10 χρονών, το κρατούσε από το χέρι. Της λέει ένας Ιταλός σκοπός, άφησε το μωρό και πήγαινε το παιδάκι και πήγαινε από την άλλη μεριά. Του λέει, δεν μπορώ να τα αφήσω, είμαι μάνα του. Δεν ήταν μάνα του. Της λέει, άφησε το μωρό τώρα. Και την παίρνει και τη βάζει από την άλλη μεριά, αφήνοντας το παιδάκι από εκεί που ήταν. Το οποίο βέβαια άρχισε να κλαίει, λέει, που μου αφήνεις και τα λοιπά. Η μάνα μου δεν άντεξε, ξαναφεύγει μετά όταν δεν την έβλεπε ο Ιταλός και ξαναπάει στο παιδάκι. Όμως την είδε ο Ιταλός και την έπιασε από τα μαλλιά και την λέει, αν φύγεις από εκεί θα σε πυροβολήσω. Και γλίτωσε η μητέρα μου. Ένα το παιδάκι. Όταν φτάνανε τα τρένα με αυτόν τον κόσμο, γινόντανε χαμός από φωνές, ξυλοδαρμούς, πανικό. Ότι οι περιγραφές, θα έχετε ακούσει τις περιγραφές, τώρα να μην τις ξαναλέω εγώ. Θέλω να αναφερθώ μονάχα σε ένα κοριτσάκι γύρω στα 10-11 χρόνια. Μόλις έφτασε, πήγε σε ένα φρουρό Αυστριακό και του ζήτησε αν έχει ένα κομμάτι χαρτί και ένα μολύβι. Και της λέει, τι το θέλεις? Και απάντησε, λέει, θέλω να γράψω ένα γράμμα στο Θεό. Της το έδωσε ο φρουρός. Δεν ξέρουμε αν το γράμμα έφτασε στον παραλήπτη, αλλά ξέρουμε τι έγινε με το κοριτσάκι. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για τον Πρίμο Λέβη. Ο Πρίμο Λέβη είναι ένας από τους καλύτερους συγγραφείς του 20ου αιώνα στην Ιταλία. Έχει γράψει φοβερά βιβλία, το περιοδικό σύστημα, έχει γράψει το βιβλίο «Αν αυτός είναι ο άνθρωπος». Αυτός το έχετε ακούσει, «Σε questo è un uomo», αν αυτός είναι ο άνθρωπος. Αυτός συνελήφθη από τους Γερμανούς προς το τέλος του πολέμου. Όπως και οι Κέρκυραίοι, οι Εβραίοι συνελήφθησαν τις 9 Ιουνίου. Ξέρετε τι σημαίνει 9 Ιουνίου? 3 μέρες μετά την απόβαση της Νορμανδίας, δηλαδή ο πόλεμος τελείωνε. Αλλά έπρεπε να δοθεί η οριστική λύση του θέματος που λεγόταν Εβραίοι. Λοιπόν, ο Πρίμο Λέβη εχμαλωτίστηκε από τους Γερμανούς και έμεινε στο Auschwitz για 5-6 μήνες. Και γράφει σε questo un uomo, αν αυτός είναι ο άνθρωπος, ότι μόλις μπήκα, λέει, στο στρατόπεδο, πίστηκα ότι δεν πρέπει να υπάρχει Θεός. Δεν μπορούσε να υπάρχει ένας Θεός που να δεχόνταν μια τέτοια κατάσταση. Πού ήταν? Δεν μπορούσε, λέει, να υπάρχει ένα τέτοιο πράγμα. Πού ήταν το έλεος του για αυτές τις ψυχές, για αυτούς τους δυστυχισμένους? Πού ήτανε? Μια ερώτηση που πλανάται είναι πώς μπόρεσε να γίνει αυτό το πράγμα. Εγώ έχω μια εύκολη απάντηση.
Καταρχάς θα πρέπει να αναφερθώ στους Εβραίους, οι οποίοι ανέκαθεν θεωρούνται γίγαντες οικονομικοί, χωρίς αυτό να είναι πάντα αλήθεια, αλλά ταυτόχρονα θεωρούνται και πολιτικοί νάνοι. Και ήταν αλήθεια. Διότι όταν κάτι συνέβαινε στο παγκόσμιο στερέωμα, τρέχανε τούτα τα αντίστοιχα πλάσματα στις συναγωγές και στους ραβίνους για να δούνε τι λέγανε τα Άγια Βιβλία για την περίπτωση. Αλλά όπως θα ξέρετε κι εσείς, τα Άγια Βιβλία επεξηγούν αυτά που έχουν γίνει, όχι αυτά που πρόκειται να γίνουν. Όταν οι Εβραίοι εκδιώκονται από ένα μέρος, το πρώτο πράγμα που μετέφεραν μαζί τους ήταν τα βιβλία τους. Και όταν ούτε αυτά δεν τους επέτρεπαν να μεταφέρουν, μετέφεραν το know-how, μετέφεραν τις γνώσεις τους. Διότι οι γνώσεις είναι το μόνο πράγμα που δεν απαλωτριώνεται. Δεν μπορούν να σας πάρουν. Κανένας. Μπορεί να χάσετε την περιουσία σας 10 φορές. Τη γνώση σας και την παιδεία δεν τη χάνετε. Οφείλω να πω ότι το φορτίο κάποιες φορές είναι αβάσταχτο. Αυτή η διαφορετικότητα, έστω και αν δεν τονίζεται από τον περίγυρο, είναι αβάσταχτη. Όσο μεγαλώνει το άτομο βέβαια, βρίσκει σε αυτή τη διαφορετικότητα και μια γοητεία, που κι αυτή είναι αξεπέραστη. Και αυτή η γοητεία συνίσταται στο ότι βρίσκεις ανθρώπους με τους οποίους η ιστορική σου διαδρομή, τα ιστορικά μονοπάτια που εσύ διήνυσες, διασταυρώνονται με τα δικά του. Και βρίσκεις τέτοιες ομοιότητες που σε κάνουν να ξεχνάς όλα τα υπόλοιπα και δεν σου μένει παρά να τον αγκαλιάσεις.